Παιδιά, γιατί μπήκα στο YouTube. Γεια σας παιδιά, KO εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. συγγνώμη που έχει φασαρία. Ναι, Είμαστε σε ένα πάρτι. κράτα το. Παίξε εσύ. Ναι, εσύ θα μιλάς. Ναι, θα μιλάω. Και θα παίξουμε τώρα μια μάχη στο Clash Royale. Ναι. Ένα παιχνίδι. Εκεί πάμε να ξεκινήσουμε μια μάχη. Ωραία, τώρα παίζει ο KO. Κατευθείαν ο Χριστός του Παναγία Πετάχου. Κατευθείαν του έβαλε αερόστατο από τη βλέπω και... Τι έβαλε. Άστο, αυτός είναι προ. Ξέρεις τι πρόκειται να έκανε, να μας κάνει κανένα τρόλ και να ήταν καμιά αρένα 8 και να το έκανε το παιχνίδι reset και τώρα να είναι σε αυτή την αρένα και να μπορεί να έκανε κάτι. Όχι καλά, αυτό στην Barbarian, αυτός έρχεται από αρένα 3, όχι στην ίδια αρένα είναι. Είναι προ, είναι προ. Κοίτα πως παίζει. Εντάξει, έχεις δίκιο. Και σε νικάει. Τον πήρα να τάω. Βάλε. Τι. Γρήγορα. Τι φάση ρε. Χτυπάει μόνο τη Witch αντί για τα Skeletons. Καλά, άστο. Έβαλε και... καλά, έβαλε Barbarian. Το ξέρω. Το χάσαμε το πύργο. Δεν ακούγεται καλά η φωνή μας. Ξεχάστηκα. Τι όντως, αυτός βάζει τα καλύτερα, συνέχεια. Πάει αυτός ο πύργος. 180 του. Έλα από εδώ είσαι. Έλα. Το χάσαμε το πύργο. Όχ, μας έβαλε και αερόστατο. Καλά, άστο. Τι και σπίτι του Barbarian μας έβαλε. Μπροστά ακριβώς το έβαλε. Τι, χάσαμε σίγουρα, χάσαμε. Έχασε το KO. Λοιπόν, αυτά για σήμερα και σε εσάς το βίντεο. Λοιπόν, θα το κλείσω. Τι στο καλό. Λοιπόν.